Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Σήμερα παίζουμε Brawl Stars και πάλι τι σας έχω, Rank Challenge. Λοιπόν, hold εδώ μικρή την πίστα. Και για αυτή την πίστα θα πάρω Angela φίλε. Θα πάρω Angela. Γιατί μου αρέσει και στα shorts του, με βολεύει κιόλας και νομίζω για hot show είναι καλή. Εν τω μεταξύ είμαστε μπροντζάδες και νομίζω θα είναι πανεύκολο το πρώτο μάτς. Νομίζω ότι το μάλετα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Όλοι οι άλλοι είναι ο As, η Colette και η MG. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, ήθελα να γράψουμε στα σχόλια τι άλλες ιδέες, αν έχετε άλλες ιδέες για βίντεο. Τώρα θα κάνω μια καινούργια σειρά, θα παίζω rank στο Brawl Stars. Όχι ρε φίλε, πέθανα. Αυτό παιδιά, αν θέλετε να παίξω κι άλλη σειρά NBA, ξέρω εγώ Fortnite, Rank, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια, πολλά σχόλια. Και πάμε να δούμε τώρα τι θα γίνει. Εντάξει, πείτε μου ποιο gadget είναι το καλύτερο. Αυτό που έχω ή το άλλο. Αυτό. Έλα να μην ψοφήσω, όχι ρε φίλε. Εντάξει, καλά είμαστε, θα νικήσουμε τώρα. Με 95% τι περιμένει ρε φίλε. Και έτσι, μπούμ, πάρτο. Πρώτο μάτς, πρώτο βήμα. Καλά ξεκινήσα. Και πήραμε στην 100. Τέλεια. Ωραία. Τρόπα θα τα πάρουμε μετά. Κάτσε να πάρουμε και λίγα για να δούμε. 5. Ωραία. Για να δούμε. XP. Εντάξει. Ούτε καλά ούτε κακό. Βασικά κακό ήταν. Και next game. Τα δώρα μου θα τα ανοίξω μετά. Στο τέλος του βίντεο. Και έχουμε Brawl Ball. Τώρα παιδιά θα πάρω τι θα πάρω φίλε, θα πάρω Amber. Ναι, Amber. Δεν ξέρω αν θα πάει καλά. Τέλος πάντων, θα δούμε. 2-1. Το παιχνίδι ξεκινά. Και μας βάζει δίπολε save, στου και εντάξει, εύκολη ομάδα. Save ηρέμησε. Save ηρέμησε. Όχι ρε. Γιατί ρε, γιατί αγόρι μου, γιατί. Πρέπει για ένα λόγο. Μέσα έχουμε την μπάλα. Αμπερίτος. Το βάλαμε, τέλειο. Είναι που έφτανε από εδώ, ναι το ήξερα. Αυτό θα δείτε αυτό. Είναι δική, εννοείται. Εσύ. Ηρεμήστε ρε μποτάκι, ηρεμήστε. Ναι ρε φίλε, βάλαμε γκολάκι. Γκολάσο. Είναι άλλο 100. Και άλλο ένα μάτς να νικήσουμε, πάμε μπρόντς 2. Ωραία. Τώρα παιδιά, στο Game Club, δεν ξέρω τι να πάρω. Θα πάρω Squeak γιατί είναι και τις αγαπημένες, μου κάνει και πολύ damage. Και μας βάζει με MZ και Edgar και αντίπαλοι μας είναι As, Bonnie και Dynamite. Εντάξει. Εσάς ποιος είναι αγαπημένος σας Brawler? Γράψτε κάτω στα σχόλια.
Ωραίο το φάρι. Το μικροκεφάλι εδώ. Πατώ. Έλα ρε με το μικροκεφάλι του Dynamite. Αυτά. Έλα, μπράβο. Μας έκανε τη χάρη. Ωραία, χάλασα τα ρεμπεκάζεις μου, δεν πειράζει. Και Bonnie θα φάει μικροκεφάλι. Όλα κατά πάνω ήταν σχεδόν. Όχι ρε, αυτό ήθελε στο μικροκεφάλι. Τώρα το καλό είναι ότι είναι μποτάκια γιατί είναι εύκολες νίκες. Oh no. Πάει ο Dynamite. Oh my god. Ωραία. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, όλε. Το πήγαμε και αυτό μας παιδιά, εύκολα θα πω εγώ. Και ναι, πήγαμε το 2. Continue. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Πάμε ξανά. Πήγαμε και αρκετά. Ωραία, τώρα για να δούμε τη πιστούλα. Και η πίστα θα είναι Brawl Ball. Ωραία. Θα πάρουμε MG. Αν ρίχνει το σπρέι από μακριά, κάνει πολύ damage. Τρελό damage. Γιατί πάλι μας είναι Dynamite, Fang και Frank και εμείς είμαστε η Meg, η Tara και εγώ. Η MG. Όχι φίλε, πόσο το bot Frank. Το bot Frank. Σκοράραμε. Ωραία, πάει ο Dynamite. Πού είναι ρε το bot Frank? Όπα, τρόμαξα. Ηρεμήστε ρε μποτάκια. Πάρ' το. Δύο μαζί έφαγα. Έχω κάνει πιο πολλά kills από όλη μου την ομάδα, είναι δυνατόν. Έλα. Φάνκ, αφού το ξέρεις τώρα ότι θα πεθάνεις. Τι παίζεις? Τι θα πεθάνεις, δεν το πω εγώ. Σώφη. Όχι ρε, τι έχασα. Πείτε μου, πραγματικά. Τώρα άμα θα το φάνε, πάτε το. Οπα. Εδώ, ωραία. Και φίλε, είναι μικρές βόμβες. Ωραία, μικροκεφάλι. Ξανά, δεν μου αφήνει. Πρέπει να τελειώσει μία. Ωραία. Easy Club, easy νομίζω. Ο Dynamite FK έμεινε, ό,τι να είναι. Ωραία. Ο Frank έχει ρίξει 2 στα 2 μικροκεφαλής, έχω αποφύγει και τις 2. Τι κάνει ο Frank εκεί πέρα, τι ρόλο βαράει, πείτε μου τι ρόλο. Έλα φάτε και να σκοράρω και γκολ. Η μπάλα στα δίχτυα. 102 και star player. Και συνεχίζουμε κάθε κτίνη στις νίκες μας. Και τώρα knockout. Και τώρα θα παίξουμε ο Eoman. Με ποιο θα παίξω ρε παιδιά? Με Mandy βασικά. Με Mandy. Και εμείς έχουμε MV, Meg και άλλοι έχουν και Men. Και άλλοι έχουν Meg, Dynamite και Edgar.
Ο Dynamite είναι καλός. Πρέπει να το βγάλουμε γιατί και σε αυτή την πίστα δεν είναι καλή. Δεν είναι καλοί οι παίκτες όπως σαν και εμένα, την MZ και αυτά. Είναι καλοί όπως ο Tick, ο Dynamite και αυτά. Δηλαδή αυτοί που πετάνε πράγματα. Όπα. Dynamite, τσίλαρε λίγο την πετσούλα σου. Τσίλαρε. Κάτσε θα πάμε να το φάμε. Έχει μείνει μόνο η Meg. Και Meg πες αντίο. Είπε. Και τώρα... Όπα. Καημένη Meg. Την έφαγε από όλους. Όχι ρε! Μπρο, είμαι ο πιο βλάκας. Αλήθεια τώρα. MZ μη ψόφισε. Πω ρε φίλο. Κοίτα εδώ. Ωραία. Τώρα έχω νεκροκεφαλή. Είναι καλό αυτό και θα τη ρίξω. Ο Dynamite. Όχι ρε. Παραλίγο. Το gadget. Πιο καλό παιδί να το ρίξω. Η Meg φυσικά. Και την πληροφύσαμε. Το επόμενο και ψόφισε και αυτό. Ωραίος. Καλά παίζετε παιδάκια μου. Μπράβο. Έβγε. Λέτε να πάμε να βαρέσουμε τη Silver σήμερα. Λίγο δύσκολο το βλέπω. Αλλά που ξέρεις. Και τώρα η πίστα μας είναι η Hot Zone. Ωραία, τώρα θα πάρουμε στα Hot Zone τη Μεγάρα. Και άλλοι πήρανε Funk και Mortis. Γιατί πλέον μας είναι Meg από ό,τι είδα. Ναι, Meg, Daryl και ο άλλος θα παχωτίνησε Λου. Τι είναι ρε, και η όνομα. What? Έλα ρε. Μου διάλεξε το ρομποτάκι μου. Τουλάχιστον είμαστε μέσα στο zone. Λου, μην το κάνεις Λου. Όχι ρε Λου. Έλα ρε φίλε. Εδώ αυτή είναι καλή, θα χάσουμε. Το βλέπω από μακριά να έρχεται. Τώρα πάτε το Hyper και boom. Oh no. Φεύγω. Μάτσα με 10 HP. Ζω με 10 HP. Και ένα όνειρο τρελό. Μη Meg. Σταμάτα Meg. Ωραία. Παιδιά, σκούρα τα πράγματα τα βλέπω. Δεν μ' αρέσει αυτό. Παιδιά, ο Λου, αυτός που κάνει την περιστασία είναι ο Λου. Είναι καλός. Κάτω. Όχι ρε. Ζω με είναι HP. Πέφτω να λέω κι εγώ. Άμα ζούσα με HP, εντάξει. Ωραία, Daryl, ωραία. Έγινε την ελίτη με Daryl. Όχι, ωραία, φίλε. Χάσαμε 95, 96, 97, 99. Ωραία, φίλε. Εντάξει, ήμασταν και άτυχοι επειδή ήταν και οι άλλοι καλοί. Και συνεχίζουμε ακάθεκτοι, δεν μας παίζει τίποτα. Face. Ωραίος. Και για face νομίζω ένας είναι πλέον πως. Squeak forever. Κι άλλος θα βάλει. Βάλαμε ρε μπρο, όχι ρε. Clank τώρα. Ο Clank είναι καλός μόνο για άμυνα. Έχουμε και τον κατζετάκι, για μένα αυτό είναι το καλύτερο. Wow. Καλά, μπήκα μόνος μου πέρα ό,τι να είναι. Ποιος θέλει να φάει?
να φάει λίγο χλαπάτσα, τι είναι αυτό. Wow. Ωραίο. Μπορώ ο άλλος έχει μείνει με 500 κάτι τι αν είναι δυνατόν. Όπα ρε μπρο. Τους νικάμε, τους έχουμε κάνει 75, τους έχουμε κάνει βασικά 25 damage, αυτοί μας έχουν κάνει 8. Τα απαθόλα. Τα απαθόλα παιδιά, τα απαθόλα. Τους τα ρίξα. Ρε Φίνξ. Ρε Φίνξ. Ξύλο θες εσύ. Τώρα όμως ο Φίνξ θα ψοφήσει και δεν το ξέρει. Τώρα φοβάσαι, Πού είναι? Πανάτος. Καλά εντάξει να αφήνουμε στη μοίρα του έτσι θα ψοφήσει. Ψάφισα κι εγώ. Αυτό είναι που λέμε το κάρμα. Τους έχει φάει όλους εκεί πέρα, τους έχει δικάσει. Μπρο, Φίνξ, κούρασες, τελείωνε. Κούρασες. Ναι ρε φίλε. Πάρ' το, νικήσαμε. Ωραία. Και επειδή αυτό ήταν το βίντεο, τώρα θα κάνουμε collect και τα δώρα μας. Εδώ credits. Δεν έχουμε άλλα. Παίρνουμε super, εντάξει δεν παίρνουμε και κάτι παραπάνω. Εδώ gems, εδώ rare, τίποτα, βλακίες. Εδώ μύθικα θα πετύχει. Εντάξει, έπικα. Πάμε να πάρουμε και τώρα τα σαμπισεκφεράκια. Και να πάρουμε και τα record level. Ωραία, και εμείς παιδιά να πάρουμε και από το Pro Pass. Έχουμε pro-skin. Ναι ρε φίλε, πάρ' το pro-skin. Σου βάζω ένα 7,5 στα 10, δεν είναι και καλύτερο. Παίρνουμε ένα Hyper Stone ή στην Mortis. Ναι ρε φίλε, κάνω και ένα προηγούμενο βίντεο στο κανάλι μου με Mortis. Πηγαίνετε να το δείτε. Και Maisie. Δεν μου αρέσει καθόλου η βλακεία skin. Δεν πειράζει όμως. Εμείς παιδιά θέλουμε να φτάσουμε μέχρι τέλη σεζόν Pro Rank. Είναι δύσκολο, αλλά πιστεύω ότι δεν το έχουμε. Και κάτσε να πάρουμε και τα... Έχει ένα εδώ πέρα, τι είναι, box, play. Τι είναι αυτό, τι μου έχει εδώ παιδιά. Small trophy box. Τι θα δώσει, 2. Ο skin, ωραίο skin, funk. First made funk. New skin. Ωραία, και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να έχετε κάνει όλοι like και subscribe τώρα. Τώρα όμως like και subscribe. Bye.